Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Η ώρα είναι 7 ακριβώς και Μέρη Καριωτάκη, τώρα θέλω να περάσουμε στην αυτοδιοικητική ατζέντα. Πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται με τα δημοτικά, με τα δημαρχιακά. Πάμε στο μεγάλο Δήμο της Μεσαράς, στο Δήμο Φεστού. Εκεί βεβαίως συνεχίζει για μία ακόμα θητεία ο Δήμαρχος, ο κύριος Γρηγόρης Νικολιδάκης, τον οποίο έχουμε τη χαρά να έχουμε κοντά μας. Καλησπέρα. Καλησπέρα σε εσάς, καλησπέρα στους τηλεθεατές σας και γενικά καλησπέρα και μια καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο με υγεία και περισσότερο, ας πούμε, γαλήνη στις ψυχές μας. Το έχουμε ανάγκη. Το έχουμε ανάγκη. Και καλή θητεία, κύριε Νικολιδάκη. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Καλή συνέχεια, δηλαδή. Καλή συνέχεια. Ναι, καλή συνέχεια, αυτό είναι αλήθεια. Τώρα είναι πιο δύσκολα τα πράγματα, νομίζω, από την πρώτη φορά, γιατί τώρα πρέπει να πάμε ένα βήμα παραπέρα. Αυτό είναι αλήθεια. Το καλό είναι ότι τουλάχιστον αυτή η θητεία ξεκινάει ήδη με ένα προγραμματισμό που υπήρχε από την προηγούμενη τετραετία. Ευτυχώς ξεκινάει με ένα μέρος χρηματοδοτήσεων αρκετά μεγάλες, οι οποίες άλλες από αυτές έχουν αρχίσει, άλλες είναι στην διαδικασία να αρχίσουν τώρα, δηλαδή. Τέλος πάντων, και ξεκινάμε σε νερά που δεν είναι θολά. Ξεκινάμε σε νερά τα οποία τα ξέρουμε. Έτσι κι αλλιώς, εγώ δεν πιστεύω ότι μια δημοτική αρχή προγραμματίζει μόνο για μια τετραετία. Μια δημοτική αρχή προγραμματίζει, ξεκινάει, βάζει Α, Β, Γ για το μέλλον, άσχετα αν θα είναι ή δεν θα είναι την επόμενη τετραετία. Άρα λοιπόν, εμείς ήδη είχαμε προγραμματίσει ένα μεγάλο μέρος και είχαμε βάλει στοχοθεσία για πράγματα τα οποία θεωρούσαμε πως ήταν σημαντικά στην περιοχή μας, τα οποία θα συνεχίσουμε και θα εμπλουτίσουμε. Τώρα βέβαια, Δήμαρχε, έχετε και μια πενταετία πλέον μπροστά. Ναι, όχι τετραετία, αλλά έχετε ένα χρόνο παραπάνω για παραγωγή έργου και ένα χρόνο παραπάνω για να αξιοποιήσετε και τα πρόσωπα, έτσι, του συνδυασμού, γιατί όλα μετράνε. Για να κάνετε rotation, όπως λέμε στο ποδόσφαιρο. Ναι, ας το πάρουμε με τη σειρά. Ανακοινώσατε προχτές, αν δεν κάνω λάθος, το καινούριο σχήμα του Δημοτικού σας Συμβουλίου. Περισσότερα πρόσωπα είδα. Είπαμε ότι αυτή τη φορά ήθελα να αρχίσουμε με κάποιους οι οποίοι ήταν δοκιμασμένοι την προηγούμενη τετραετία, αλλά σιγά σιγά να ανοίξουμε το δρόμο και για καινούργια άτομα. Καινούργια άτομα σαν σύμβουλοι, αλλά καινούργια άτομα και ηλικιακά. Πρέπει να δοθεί μια όθηση στις μικρές ηλικίες. Θεωρώ ότι έχουν υποχρέωση, έχουν όλο το δικαίωμα. Εμείς έχουμε υποχρέωση να δείξουμε μια ποιότητα για να μπορέσουμε να τους τραβήξουμε, γιατί αν δεν δείξουμε ποιότητα είναι πιο δύσκολοι. Διστάζουν και από ένα σημείο και μετά καλά κάνουν και διστάζουν. Διστάζουν, Δημαρχέ. Διστάζουν, φυσικά διστάζουν. Γιατί είχαν συνηθίσει τα πολλά λόγια και χωρίς να βλέπουν κάτι καινούριο, κάτι διαφορετικό στον τόπο τους. Και αυτό τους έκανε να είναι πιο επιφυλακτικοί. Γι' αυτό σας είπα, έχουμε υποχρέωση και πρέπει να γίνει το παν για να μπορέσουν οι νέοι να μπουν μέσα. Ωραία. Πάμε τώρα να δούμε λοιπόν τι πρέπει να γίνει. Γιατί έχετε μια περιοχή, ο Δήμος Φεστού είναι μια πολύ δυναμική περιοχή. Στηρίζει την οικονομία της Κρήτης, ξεκάθαρα. Της Περιφερειακής Ενότητας Ηρακλείου δεν το συζητώ. Έχει πολλές ανάγκες, έχει και πολλές ιδιαιτερότητες. Πρώτα απ' όλα, αν δεν έχουμε νερό στην περιοχή, δεν έχουμε τίποτα. Ναι. Τι γίνεται με το φράγμα, είναι η πρώτη σας προτεραιότητα αυτή? Αυτό το έχουμε πει και το έχουμε ξαναπεί, ότι για μας το φράγμα θα είναι ένα αναπτυξιακό έργο στην περιοχή μας, πολύ μεγαλύτερο ακόμα και από το δρόμο Ηράκλειο-Μεσαρά που περιμέναμε τόσα χρόνια. Γιατί αν δεν είχαμε το δρόμο, αν δεν γινόταν ο δρόμος, πάλι θα ερχόμαστε στο Ηράκλειο με μισή ώρα καθυστέρηση, με 3/4 καθυστέρηση, με πιο πολλούς κινδύνους. Αν τυχόν δεν ολοκληρωθεί ο εμπλουτισμός του πλατή ποταμού, του φράγματος φανερωμένη από τον πλατή ποταμό, μετά από πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, όπως δείχνουν τουλάχιστον τα πράγματα, θα είναι ζωτική σημασία, σαν θέμα επιβίωσης. Δήμαρχε, το φράγμα φανερωμένης αυτή τη στιγμή είναι σχεδόν άδειο, είναι άδειο που σχεδόν άδειο. Είναι. Πέρσι είχαμε τη δυνατότητα να δώσουμε από τα 8,5 εκατομμύρια κυβικά νερό. Πρόπερσι δώσαμε από τα 12 εκατομμύρια κυβικά νερό. Φέτο, αν πάει έτσι, ίσως να μην ανοίξει καθόλου. Αν τυχόν προχωράει. Αυτό είναι καταστροφή για τον κάπο. Φυσικά είναι καταστροφή. Μια τεράστια καταστροφή. Βλέπουμε συνέχεια ότι τα υπόγεια νερά σιγά σιγά η στάθμη τους κατεβαίνει.
μέχρι να φτάσει σε σημεία. Δηλαδή έχουν αρχίσει πάρα πολλές γεωτρήσεις οι οποίοι μέχρι πριν από λίγα χρόνια δίναν 40-50 κυβικά την ώρα. Αυτή τη στιγμή έχουν κατέβει στα 10-15, άλλες μικρότερες έχουν εξαφανιστεί. Τέλος πάντων, για μας πρώτη προτεραιότητα είναι το νερό. Γίνεται διαφορετικά. Και πόσα χρόνια μέρη συζητάμε για αυτό το περίφημο έργο εκτροπή του πλατή ποταμού, τον εμπλουτισμό του φράγματος φανερωμένης, ένα έργο πνοής και για τον Νότιο Ρέθυμνο και για τη Μεσαρά. Ακριβώς. Τελικά, πού βρισκόμαστε, θα μπει στις ράγες, κύριε Νικολιδάκη? Και να σας πω, εγώ την τελευταία φορά, δηλαδή μετά τις εκλογές, που έκανε μια επίσκεψη στο Υπουργείο Συγκοινωνιών. Όχι από τον ίδιο τον Υπουργό, από στελέχη όμως του Υπουργείου που μπόρεσε και κουβέντιασα. Η απάντηση ήταν ότι όλες οι διαδικασίες από οι γραφειοκρατικές έχουν ολοκληρωθεί. Εμένει ακόμα η τελευταία πινελιά η πολιτική βούληση για να πέσουν υπογραφές από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων και να αρχίσει η χρηματοδότηση. Είδαμε. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι μελέτες, οτιδήποτε, όλη η προεργασία έχει γίνει. Ξέρουμε πολύ καλά ότι πέρσι είχαν έρθει από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα. Ναι, το θυμόμαστε. Που μιλούσαμε. Σας είπα, από στελέχη του Υπουργείου Υποδομών είναι ότι από εμάς η δουλειά έχει τελειώσει, η γραφειοκρατική. Το μόνο που απομένει είναι η πολιτική βούληση. Μεγάλο έργο, μεγάλο κόστος, Δήμαρχε. Έτσι. Εκεί τώρα μιλάμε για πόσο, πάνω από 120 εκατομμύρια, κάπου εκεί πρέπει να είναι το. 120 εκατομμύρια μπροστά στα δισεκατομμύρια που δίνονται προκειμένου να συνεχίσει να υπάρχει μια περιοχή, γιατί σας είπα, δεν μπορούμε να μιλάμε για ανάπτυξη. Μιλάμε ότι η Μεσαρά είναι, ξέρω εγώ, τροφοδότης της Κρήτης σε πρώιμα κυπευτικά μαζί με την Ιεράπετρα. Είναι μια περιοχή η οποία στον πρωτογενή τομέα έχει τεράστιες δυνατότητες στην Κρήτη, στην Ελλάδα, παγκόσμια, σε εξαγωγές. Και να πούμε αύριο, κύριε, σας αφήνουμε. Αλίμονό μας. Αλίμονό μας αν καταρρεύσει η Μεσαρά. Ναι, αλίμονό μας. Καταλαβαίνετε, και εμείς τώρα μιλάμε ότι δεν αρκούμαστε, ας πούμε, στον πρωτογενή τομέα. Μιλάμε ανάπτυξη του τουρισμού, η οποία διαφαίνεται κάθε μέρα, ας πούμε. Ανεβαίνει ο τουρισμός στην περιοχή μας κάθε μέρα. Με μια άλλη μορφή τουρισμού, την οποία θεωρώ πως είναι κατά πολύ καλύτερη από τον τουρισμό που δώσανε στις προηγούμενες δεκαετίες. Ο δικός σας τώρα Δήμος έχει πολλά περιθώρια τουριστικής ανάπτυξης. Έχει πάρα πολλά και περιθώρια. Και πέρα από το μαζικό τουρισμό. Και δηλαδή δεν χρειάζεται να έχετε πια τον ήλιο και τη θάλασσα αποκλειστικά εσείς. Ναι, όχι. Μπορεί να γίνουν οι συζητήσεις είναι για να γίνει, να υπάρξει μια μορφή τουρισμού έτσι, πολύπλευρη, μια σφαιρική μορφή τουρισμού, να χρησιμοποιηθεί ο πρωτογενής τομέας, τα πάντα για να μπορέσουμε να δώσουμε μια άλλη μορφή τουρισμού. Αλλά αν δεν έχουμε νερό, τι θα δώσουμε? Το Αρχαιολογικό Μουσείο Μεσαράς έχει δώσει μια όθηση. Ακόμα δεν έχουν φανεί ειδικά. Δηλαδή, ήδη ήταν η ηφαιστός η οποία τραβούσε. Θεωρώ ότι μέχρι στιγμής ο κόσμος που πάει στη ηφαιστό περνάει και από το Αρχαιολογικό Μουσείο. Δεν είναι ότι έχει δώσει μια ιδιαίτερη όθηση, γιατί η ηφαιστός τραβούσε χιλιάδες τουρίστες κάθε χρόνο. Και αυτό είναι ένα πεδίο δόξης λαμπρών για το Δήμο σας και όχι μόνο βεβαίως και για το Υπουργείο Πολιτισμού, να γίνει μια διασύνδεση όλης της περιοχής. Αυτή η περιοχή είναι απίθανη σε ό,τι αφορά τον πολιτισμό της. Να σας πω κάτι. Και το φυσικό κάλος φυσικά. Μιλάμε για καταπληκτικές διαδρομές, για μοναδικές παραλίες, φαράγγια. Δεν υπάρχει λόγος, δεν υπάρχουν λόγια για να περιγράψει την περιοχή. Απλώς το λέω και το επαναλαμβάνω. Δεν είμαι τοπικιστής στο έπακρο. Δυστυχώς όμως η Μεσαρά για πολλές δεκαετίες δεν είχε πάρει το κομμάτι που της αναλογούσε, είτε σε υποδομές, είτε σε προώθηση, σε χρήματα που θα έπρεπε να δοθούν στην περιοχή. Δεν τα είχε πάρει ξεκαθαρισμένα τα πράγματα. Απαιτήσαμε την προηγούμενη τετραετία, πήραμε ένα σημαντικό μερίδιο, το οποίο έχουμε αρχίσει να δουλεύουμε και θα συνεχίσουμε να δουλεύουμε και απαιτούμε και άλλα πράγματα. Έχουμε την τύχη. Απαιτούμε. Απαιτείτε. Ναι, απαιτείτε και τις παρακαμπτήριες. Απαιτούμε τις παρακαμπτήριες. Απαιτούμε οπωσδήποτε να βάλει αρχή ο δρόμος από Αγία Γαλήνη μέχρι το καινούργιο αεροδρόμιο, γιατί αν τυχόν αυτό δεν γίνει. Δεν μιλάμε για το ΝΟΑΚ, τον περιβόητο, ο οποίος δεν πρόκειται να γίνει ποτέ. Αυτό το έχουμε ξεχάσει. Και τέλος πάντων, δεν μας ενδιαφέρει και ιδιαίτερα αν γίνει ή αν δεν γίνει. Δεν είναι ότι εμείς θέλουμε να έχουμε την κίνηση που έχει ο Βορράς, ας μην την έχουμε, παρόλο που η κίνηση στο Νότο είναι πολλές φορές πάρα πολύ μεγάλη. Πρέπει όμως οπωσδήποτε να γίνει ο άξονας σύνδεσης από Αγία Γαλήνη, γιατί αυτός ο δρόμος εξυπηρετεί το Νότιο Ρέθυμνο σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό μέχρι το καινούργιο αεροδρόμιο. Πού είμαστε τώρα σε αυτή την κατεύθυνση?
Και σε αυτό. Πληροφορίες είναι ότι τουλάχιστον το μεγάλο κομμάτι έχει γίνει, έχει μελετηθεί. Μένουν ακόμα 13 χιλιόμετρα για να φτάσουμε στο τέλος, τέλος πάντων, της διαδρομής. Και δεν έχουμε ακούσει τίποτα για χρηματοδότηση. Αν δεν ακούμε για χρηματοδότηση, είναι σαν να μην ακούμε τίποτα. Αυτό είναι αλήθεια. Όταν μιλούσαμε τέλος πάντων για το δρόμο Ηράκλειο Μεσαρά 15-20 χρόνια μέχρι να ολοκληρωθεί, μιλάμε τώρα τόσα χρόνια ότι υπάρχουν χρήματα για τη σύνδεση του πλατή ποταμού με το φράγμα φανερωμένο στον εμπλουτισμό. Εδώ χρηματοδότηση δεν έχουμε ακούσει ακόμα. Καλά, μισό λεπτάκι. Δρόμο Ηράκλειο Μεσαρά, βεβαίως, δεν είναι και ολοκληρωμένο τώρα, έτσι. Η Δήμαρχε. Τέλος πάντων. Έχει γίνει ένα μεγάλο κομμάτι, αλλά δεν είναι και πλήρης ο δρόμος, τώρα εδώ τα λέμε. Είπαμε. Υπάρχουν εκκρεμότητες. Υπάρχουν τεράστιες. Για να μην θυμηθούμε, βεβαίως, ότι με το που άνοιξε, έκλεισε και χρειάστηκαν παρεμβάσεις. Συμφωνώ, γιατί δυστυχώς. Τέλος πάντων. Το αφήνω αυτό το κομμάτι, διαφορά είναι ότι και αυτό το κομμάτι, δηλαδή ειδικά το κομμάτι που έχει γίνει πρώτο, ας πούμε, από Αγία Βαρβάρα προς Ηράκλειο, ο δρόμος αυτός, αυτό το κομμάτι θέλει αρκετές παρεμβάσεις, δεν υπάρχουν σημεία που να υπάρχουν διαχωριστικά στη μέση, ένας δρόμος ο οποίος είναι αρκετά επικίνδυνος. Δεν έχει φωτισμό. Σας είπα, ο δρόμος αυτός θέλει παρεμβάσεις, αλλά τουλάχιστον λέμε, τέλος έχουμε ένα δρόμο, ας πούμε, που σε 20 λεπτά, 25 λεπτά, άντε σε μισή ώρα το πολύ είμαστε στο Ηράκλειο, είμαστε στο αεροδρόμιο. Παρακάμψεις στις Μοίρες και στο Τιμπάκι θα τις δούμε, Δήμαρχε. Γιατί όλοι νομίζω έχουμε τύχει και σε ένα κυκλοφοριακό έτσι κομφούζιο. Περνώντας μέσα, είναι πολύ δυναμική, είναι μεγάλη οικισμή. Ακούστε, ο Περιφερειάρχης προς τιμή του την προηγούμενη τετραετία έβγαλε τα χρήματα για να ολοκληρωθούν οι μελέτες. Δηλαδή, να γίνει επικαιροποίηση των μελετών. Στις Μοίρες πρέπει να γίνει όχι μόνο επικαιροποίηση, τροποποίηση των μελετών. Ξέρουμε ότι βγήκαν τα χρήματα. Αυτή τη στιγμή, κατά κάποιο τρόπο, βρισκόμαστε στο τέλος, δηλαδή στο τέλος της επικαιροποίησης. Αυτές οι μελέτες, αν δεν μπουν τώρα στο ΕΣΠΑ, σε αυτό το ΕΣΠΑ, στο επόμενο ΕΣΠΑ θα πρέπει να ξαναβγάλουμε χρήματα πάλι να τις επιχειροποιήσουμε. Θεωρώ ότι η στρατηγική τουλάχιστον του Περιφερειάρχη, αυτό είναι η θέλησή του, αυτό μας έχει δηλώσει, ότι αμέσως με την ολοκλήρωση της επιχειροποίησης των μελετών θα μπουν στο ΕΣΠΑ και θα είναι η αρχή τέλος πάντων αυτού που μιλάμε. Η αρχή του δρόμου από Αγία Γαλήνη προς αεροδρόμιο. Βεβαίως, ένα σχέδιο που προχωρά επιτέλους και το βλέπουμε με χαρά είναι αυτό το περίφημο διοικητικό κέντρο Μεσαράς, έτσι, το πρώην στρατόπεδο, Δημάρχη. Ναι, αλήθεια είναι ότι με μεγάλη χαρά προχωράει αυτό, γιατί ήταν ένα έργο το οποίο σχεδόν είχε μπει στις καλένδες, είχε μπει από την προηγούμενη δημοτική αρχή από εμάς, στα μείο επιχειρηματικότητας, ήταν κάποια χρήματα που είχαν δοθεί έτσι φασόν 2 εκατομμύρια στις Μοίρες, 2 σε διάφορες. Φασόν. Ήταν 2 εκατομμύρια σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας, ας πούμε, για να κάνετε κάτι. Το καλό είναι ότι καταφέραμε να κάνουμε τη μελέτη. Βρήκαμε από τη μελέτη ότι δεν φτάνουν 2 εκατομμύρια, αλλά θέλουμε 6 εκατομμύρια. Και πάλι θέλω να πω προς τιμή του Περιφερειάρχη ότι είπε ότι θα προσπαθήσει και μας έδωσε χαρτί από πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων της περιφέρειας, θα δοθούν τα άλλα 4 εκατομμύρια. Και το καλό είναι ότι η συζήτηση που είχα πάλι μετά τις εκλογές με γενικό γραμματέα, ο οποίος εμπλέκεται σε αυτά, λέει είστε τυχεροί γιατί αρχίσατε, γιατί τα υπόλοιπα 12 εκατομμύρια, ας πούμε, που είχαν διασκορπιστεί στην Ελλάδα δεν είχαν κάνει τίποτα. Αλλά εμείς από τη στιγμή που έχουμε αρχίσει, έχουμε δημοπρατήσει, είχαμε πάρει τότε την υπογραφή της περιφέρειας και έτσι μπορέσαμε. Γιατί αν δεν είχαμε πάει την απόφαση της περιφέρειας ότι θα συμπληρώσει τα υπόλοιπα 4 εκατομμύρια, δεν μπορούσαμε να δημοπρατήσουμε. Τουλάχιστον τώρα έχουμε την ελπίδα να μπορέσει να γίνει ένας χώρος μέσα σε 35-40 στρέμματα. Εκεί τι θα στεγαστεί τώρα ακριβώς? Και πάλι μην νομίζετε, δεν το κρατάμε εμείς. Το επιστρέφουμε πάλι σε υπηρεσίες της περιφέρειας και του κράτους. Δηλαδή να μπει αστυνομία, να μπει πυροσβεστική, να μπει το δασαρχείο. Να συμφορηθεί και η περιοχή. Εκτός του από συμφορείται η περιοχή, το άλλο είναι ότι μέσα σε ένα όμορφο χώρο που θα υπάρχει μια παιδική χαρά, ένα αναψυκτήριο, θα μπορεί ο άλλος να πάει στην πολεοδομία, να πάει στη ΔΕΙΑ που προβλέπεται να είναι εκεί μέσα, να πάει στην αστυνομία. Τέλος πάντων, ένας πολυχώρος για όλες τις υπηρεσίες της περιφέρειας που υπάρχουν στο Δήμο Φεστού και φυσικά σε κάποιες υπηρεσίες του Δήμου. Μάλιστα. Αυτό που ήθελα να πω εγώ, το καταπληκτικό τώρα, κύριε Δήμαρχε, το αλαφρύνουμε λίγο. Εσείς έχετε περάσει από τον ιδιωτικό τομέα.
Βασικά στο ιδιωτικό τομέα. Ωραία. Όταν ξεκινήσατε να έρχεστε αντιμέτωπος με όλη αυτή τη γραφειοκρατία που σχεδιάσαμε προχτές για να αποφασίσουμε μεθαύριο και να υλοποιήσουμε μετά από 15 χρόνια. Πώς νιώσατε? Να σας πω κάτι. Επειδή εγώ είμαι μεγάλος και αρχίσα παιδί. Τέλος πάντων, 29 χρονών ήμουνα, ότι είχα τελειώσει το στρατό μου. 33 χρόνια εσύ ως την τοπική αυτοδιοίκηση, έχω συνηθίσει πλέον. Ήμουν νιός και γέρας, αυτό τα ξέρετε. Αξιόλου, μην μαρτυράτε, δήμαρχε χρόνια. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν έχω τέτοιο πρόβλημα. Θέλω να καταλάβετε ότι στο βιολογικό καθαρισμό, τον οποίο τον έζησα στα αυτά τα 32 χρόνια που έχουμε στις μοίρες, ας πούμε, προγραμμάτισε ο πρώτος δήμαρχος την πρώτη τετραετία να γίνει ένας βιολογικός με καλάμια. 4 χρόνια. Έρχεται τα υπόλοιπα 4 χρόνια ο επόμενος δήμαρχος, που έτσι να είμαι εγώ, και λέει, και ορθά αποφάσισε. Τότε δεν μπορούμε να κάνουμε βιολογικό με καλάμια σε μια πόλη σαν τις Μοίρες, θα κάνω μηχανικό βιολογικό. Αρχίνησε τέλος πάντων, είχε μια μελέτη εκεί πέρα, 4 και 4, 8. Έρχεται ο επόμενος δήμαρχος, ο πρώτος που ήταν, και συμφώνησε ότι δεν πρέπει να γίνει με καλάμια. Κατάφερε, βρήκε τη χρηματοδότηση και ήρθαμε εμείς μετά. Την επόμενη τετραετία, δηλαδή 4-4-16, έτσι είναι, για να δημοπρατήσουμε το βιολογικό, για να δημοπρατήσουμε το βιολογικό, να τελειώσει και να τον εγγενιάσει ο πάλι πρώτος δήμαρχος, τέλος πάντων. Από τις πιο γλαφυρές περιγραφές που με καταλαβαίνετε, 4-4-4, τα επόμενα 4. Δυστυχώς αυτό είναι το δημόσιο. Νομίζω ότι περιγράψατε επακριβώς, τι ακριβώς, πώς ακριβώς φτάσαμε εδώ που φτάσαμε ακριβώς σαν χώρα. Και τώρα, ξέρετε, είμαστε στο Ταμείο Ανάκαμψης και λένε, τρέξατε, τρέξατε. Μας φωνάζει η Ευρώπη, τελείωσε. Μα πώς ρε αδερφέ, αφού εσείς, το ίδιο το κράτος, το ίδιο το σύστημα είναι που δημιουργεί τα αγγυλώματα και δεν μπορούμε να τρέξουμε γρήγορα. Uh-huh. Αυτή είναι η διαφορά. Λοιπόν, δήμαρχε, τώρα κλείνοντας, έτσι έχουμε 1,5-2 λεπτάκια ακόμα, θέλω να μας πείτε λίγο αστυνόμευση, υγεία, τι γίνεται στο Δήμο σας, στην περιοχή της Μεσάρας. Είναι πολύ παθή το μίστο αυτή. Κυρίως η αστυνόμευση. Κυρίως. Αστυνόμευση. Και καλά, και η υγεία. Το πάω πολύ γρήγορα. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι το προηγούμενο αρχηγό της αστυνομίας, υποψήφιο δήμαρχο Ηρακλείου Γιώργο Καραμαλάκη, είχαμε κάνει μια τεράστια προσπάθεια. Καταφέραμε να περάσουμε τότε για να γίνει αστυνομική υποδιεύθυνση Μοίρες για δεύτερη φορά. Νομίζω είχε ξαναγίνει παλιότερα. Σωστά. Το περάσαμε. Έχει μείνει στα χαρτιά. Υπάρχει το σημείο υποδομές που και σήμερα θα γίνει αστυνομική αποδιεύθυνση. Μπορεί να τη στεγάσει και να την καλύψει με αξιοπρέπεια. Ετοιμάζουμε και εμείς το χώρο μέσα στο στρατόπεδο. Δυστυχώς δεν έχουμε κόσμο, δεν έχουμε τίποτα. Πριν από όταν είχε γίνει τέλος πάντων το ατυχές περιστατικό με τον πυροσβολισμό κάτω, είχε έρθει ο αστυνομικός διοικητής Κρήτης, ο διευθυντής. Οι Δίας ήρθανε που είχαν υποσχεθεί? Όχι, φυσικά. Ωραία. Δεν ήρθανε, το θυμάμαι πολύ καλά ήρθανε, το ρεπορτάζ. Όχι, όχι. Ούτε Δίας ήρθανε, ούτε κόσμος ήρθε να ενισχύσει το αστυνομικό τμήμα Μοιρών. Δηλαδή λίγο πολύ είμαστε αφημένοι στην τύχη μας. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Και τώρα είμαι Σάρα. Ναι, είμαστε αφημένοι στην τύχη μας. Δυστυχώς αυτή είναι η κατάσταση που βιώνουμε. Όσο αφορά την υγεία, το Κέντρο Υγείας Μοιρών είναι από τα πρώτα κέντρα υγείας σε επισκεψιμότητα, σε περιστατικά. Έχουμε παλέψει, μας είχαν πει ότι το Κέντρο Υγείας θα μπει στο Ταμείο Ανάκαμψης, το καινούργιο Κέντρο Υγείας που θέλουμε για να έχουμε ένα αξιοπρεπή χώρο για να αυτό. Θεωρώ ότι δεν θα το πάρουν πίσω τώρα που αλλάξαν υπουργοί. Θα το παλέψουμε, θα το δούμε τελειώνοντας αυτές οι μέρες, γιατί επιβάλλεται να γίνει ένα Κέντρο Υγείας αξιοπρεπές σύμφωνα με τα περιστατικά και τις ανάγκες που έχουμε στην περιοχή μας. Εγώ θα σας πω, κύριε Δήμαρχε, να εξακολουθήσετε να εφαρμόσετε αυτό το σύστημα που εφαρμόζετε το τελευταίο διάστημα πριν από τις εκλογές. Να είστε στα Υπουργεία κάθε μέρα, κάθε μέρα, κάθε μέρα και ναι, να ζητάτε, να ζητάτε. Μα ήδη αρχίσαμε. Δεν είναι ότι αυτό θα γίνει. Σας είπα ένα πράγμα. Εγώ είμαι από τους δημάρχους που θα πω απόλυτα ευχαριστώ οποιοδήποτε βοηθήσει την περιοχή μου. Αλλά είμαι και από αυτούς που δεν φοβάμαι να ανοίξω το στόμα μου και να πω αυτά που πρέπει να πω όταν βλέπω ότι κάποιοι μπαίνουν εμπόδιο στην ανάπτυξη της περιοχής μου. Και δεν μιλάω μόνο για Μοίρες, δεν μιλάω μόνο για την Πάκη, μιλάω γενικά και για το Δήμο Φεστό και για το Δήμο Γόρτινας. Το καλό είναι ότι και με τον διπλανό δήμαρχο είμαστε στο ίδιο μήκος κύματος. Έχουμε αποφασίσει ότι τα μεγάλα θέματα θα τα προχωράμε, θα τα παλεύουμε μαζί και πιστεύω ότι σιγά σιγά η Μεσαρά, ο Νότος, θα αρχίσει να παίρνει το κομμάτι που το αξίζει. Μάλιστα. Επιβάλλεται. Δήμαρχε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω κάναμε έτσι μια σφαιρική κουβέντα. Τώρα βεβαίως ο τηλεοπτικός χρόνος δεν του επιτρέπει πάντοτε να απλωθούμε, αλλά εδώ είμαστε, εδώ είστε κι εσείς. Ήταν πολύ όμορφα, ήταν έτσι
ένα στυλ παρείστικο που μ' άρεσε πάρα πολύ. Ξέρεις, αυτό σε απελευθερώνει, σε γαλινεύει και σου αφήνει περιθώρια να ανοιχτεί. Είχαμε πάρα πολλά να πούμε. Θα τα πούμε πάντως, κάτω, στο γραφείο σας, κύριε Δήμαρχε, για να δούμε και πώς περπατάνε όλα αυτά που μας υπόσχονται οι διάφοροι. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Πάντως, θα τα πούμε στο γραφείο. Δημοπρατούμε το καινούριο κτίριο για παιδιά με ειδικές ανάγκες. 7 εκατομμύρια έχει βγει στον αέρα, γιατί είπαμε πρέπει να κάνουμε κοινωνική πολιτική. Έχουμε υπογράψει με τον ανάδοχο τα 850 χιλιάρικα το κέντρο ξυφασίας. Τα πάντα προχωρούν. Παρόλο που έχω 3 μηχανικούς και ένα διευθυντή, πολεοδομία και τεχνική υπηρεσία. Θέληση να υπάρχει, Δήμαρχε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ. Δουλειά. Σας βλέπω. Με το μυστρί σε λίγο. Σας βλέπω. Σας ευχαριστούμε πολύ.